και είναι η με αριθμό 803 κάθετος 4 Τρίτου 24, επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Α Αθηνών της κοινοβουλευτικής ομάδος Νέα Αριστερά, κυρίου Αθανασίου Ηλιόπουλου, προς την Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης με θέμα σοβαρή καταστρατήγηση στοιχειωδών κανόνων που αφορούν την υγεία και την ασφάλεια των εργαζομένων στην Τράπεζα Πειραιώς. Ορίστε κύριε Ηλιόπουλο, έχετε το λόγο για την πρωτολογία σας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, συζητάμε μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο και το λέω αυτό γιατί αυτές τις μέρες ανακοινώθηκαν καινούργια στοιχεία για την κερδοφορία των τραπεζών. Και πάμε να δούμε λίγο τώρα ποια είναι η κατάσταση. Τη στιγμή που υπάρχουν αυτά τα στοιχεία στην κερδοφορία, έχουμε 52 καλλικρατικούς δήμους στους οποίους πια δεν υπάρχει τραπεζική παρουσία, με ό,τι σημαίνει αυτό. Για την Τράπεζα Πειραιώς, την οποία συζητάμε, έχουν μειώσει το προσωπικό από τις 19.400 εργαζόμενους στους 7.500 εργαζόμενους σε λιγότερο από μία δεκαετία, με ό,τι συνεπάγεται αυτό για την εντατικοποίηση της εργασίας των εργαζομένων που έχουν μείνει. Μία διοίκηση η οποία μοίρασε 4,2 εκατομμύρια μπόνους σε 137 στελέχη και αύξησε 59% την ετήσια αποζημίωση του Διευθύνοντα Συμβούλου. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, τι συμβαίνει για τους εργαζόμενους? Τη στιγμή που η Τράπεζα Πειραιώς προχωράει μία ανακαίνιση στα καταστήματα τάξης 80 εκατομμυρίων, δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για την υγεία και την ασφάλεια των εργαζομένων. Σε τι αναφέρομαι? Οι εργαζόμενοι υποχρεώνονται να εργάζονται σε ακατάλληλες και μη εργονομικές θέσεις εργασίας, σε καναπέδες και τραπεζάκια. Υπάρχουν φωτογραφίες, αν τις δείτε, δεν βλέπεις εργαζόμενο σε τράπεζα, βλέπεις πελάτη στην εστίαση. Χωρίς στήριξη σε πλάτη, πόδια και χέρια, όπως προβλέπεται από τη σχετική νομοθεσία, κάτι το οποίο σημαίνει ότι διατρέχουν σοβαρούς κινδύνους μυοσκελετικής καταπώνησης. Μάλιστα, μετακινούνται σε σαλονάκια μεταφέροντας φορητούς υπολογιστές με μικρή οθόνη, με ό,τι σημαίνει αυτό και για την οπτική κόπωση. Ενώ τελευταία παρατήρηση στο συγκεκριμένο ζήτημα είναι ότι υπάρχουν ήδη καταγγελίες από εργαζόμενες στον σύλλογό τους ότι όλο αυτό το ρεστό περιβάλλον, ξέρετε, η απουσία απόσταση ανάμεσα στον πελάτη και στην εργαζόμενη έχει και μεγάλη αυξημένη πιθανότητα σεξουαλικής παρενόχλησης. Υπήρξε ένας έλεγχος μετά από αίτημα του Συλλόγου των Εργαζομένων, δειγματοληπτικός, σε κάποιο κατάστημα από την επιθεώρηση εργασίας, οι οποίοι κατέγραψαν αυτά τα στοιχεία. Άρα με βάση αυτά σας ρωτάμε το εξής. Πρώτα απ' όλα, παραδέχεστε ότι εδώ έχουμε παραβίαση της εργατικής νομοθεσίας? Ότι αυτό το οποίο κάνει η Τράπεζα Πειραιώς, οι εργασιακές θέσεις τις οποίες βάζουν στους εργαζόμενους, είναι κόντρα στο νόμο για την υγεία και την ασφάλεια? Και τι θα κάνετε ως Υπουργείο? Και τελευταία ερώτηση. Ειδικά στην Τράπεζα Πειραιώς με την ψηφιακή κάρτα τι κάνουνε? Ψευδώς δηλώνουν εργαζομένους ως διευθυντικά στελέχη, έτσι ώστε να μην πληρώνουν τις υπερορίες. Κάτι το οποίο είναι και αυτό παράνομο. Άρα σας ρωτάμε τι θα κάνετε για τα συγκεκριμένα ζητήματα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ορίστε κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο για την πρωτολογία σας. Κύριε συνάδελφε, πραγματικά με εκπλήσει το ερώτημά σας. Δεν θα ήθελα να πω ότι με δημιουργεί διάφορες υποψίες, αλλά με εκπλήσει. Διότι μιλάτε για την επιθεώρηση εργασίας, μία ανεξάρτητη αρχή, μία υπηρεσία που έγινε αρχή και που αυτή τη στιγμή εκατοντάδες ελεκτές και στην υγεία και ασφάλεια, αλλά και στα εργασιακά και στις εργασιακές σχέσεις, δίνουν ένα πραγματικό αγώνα σε όλους τους κλάδους, ανεξάρτητα του τι βαθμό επικινδυνότητας έχει κάθε επάγγελμα, και έρχεστε τώρα εδώ εσείς με ένα ερώτημά σας, το οποίο έχει πολλές διαστάσεις. Εγώ δεν θα ήθελα τώρα να απαντήσω στα ζητήματα που δεν άπτονται των αρμοδιοτήτων μου. Δηλαδή τώρα μου λέτε έκλεισαν καταστήματα, δείχνανε. Ακούστε λίγο. Εγώ θα σας απαντήσω για τις αρμοδιότητες μου. Τώρα εσείς το έχετε πάρει προσωπικά με μια συγκεκριμένη τράπεζα. Εγώ θα σας μιλήσω τι κάνει η επιθεώρηση εργασίας. Η επιθεώρηση εργασίας, και αυτό σημειώστε το κύριε συνάδελφε, έχει τετραπλασιάσει τους ελέγχους στα τραπεζικά ιδρύματα. Επαναλαμβάνω, η επιθεώρηση εργασίας έχει τετραπλασιάσει τους ελέγχους στα τραπεζικά ιδρύματα. Μόνο τα τελευταία 2 χρόνια
και το πρώτο δίμηνο του 2024, κύριε συνάδελφε, οι έλεγχοι έχουν φτάσει τους 1.379. Για τη συγκεκριμένη δε τράπεζα που αναφέρεστε έχουν φτάσει τους 345 ελέγχους. Εγώ διάβασα με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή τα ερωτήματά σας. Καταρχάς θέλω να πω ότι για αυτά τα οποία έχετε θίξει, συγκεκριμένα για ένα υποκατάστημα της Δυτικής Αττικής, υπάρχει έλεγχος σε εξέλιξη που έχει γίνει κατόπιν καταγγελίας του Σωματείου των Εργαζομένων και μάλιστα είναι ένας έλεγχος πολύ τεκμηριωμένος και είναι σε εξέλιξη. Άρα λοιπόν και είναι ένας έλεγχος από τους 46 που έχουν γίνει στη συγκεκριμένη τράπεζα τα τελευταία 2 χρόνια. Άρα λοιπόν η επιθεώρηση εργασίας δεν εξετάζει μόνο τις καταγγελίες, αλλά γίνονται και στοχευμένοι έλεγχοι, πράγμα το οποίο, αν θέλετε να μιλάμε και ειλικρινά μεταξύ μας, δεν γινόταν επί των ημερών σας, κύριε Ηλιόπουλε. Δυστυχώς. Άρα σήμερα οι έλεγχοι στις τράπεζες που έρχεστε εδώ πέρα να σηκώσετε επαναστατική σημαία, αν εμείς κάνουμε ή δεν κάνουμε, οι έλεγχοι στις τράπεζες έχουν τετραπλασιαστεί. Τώρα, κάντε μία ερώτηση αν σκοπεύουμε να παρακολουθούμε στενά την εξέλιξη της διαχείρισης του εν λόγω θέματος από την επιθεώρηση εργασίας. Δεν υπάρχει κάποιος έλεγχος που να γίνεται και να μην ολοκληρώνεται. Αν παρακολουθούμε στενά, φυσικά και όλοι οι έλεγχοι από την ανεξάρτητη αρχή της επιθεώρησης εργασίας πηγαίνουν σύμφωνα με τη συγκεκριμένη νομοθεσία. Αλλά όμως, κύριε Ηλιόπουλε, επιτρέψτε μου, κύριε Πρόεδρε, θα κάνω κατάχρηση 1 λεπτού. Όχι, παράκληση θερμή να μην γίνονται καταχρήσεις, απαγορεύονται. Θα μου το αφαιρέσετε από τη δευτερολογία. Ολοκληρώστε, αλλά έχετε και δευτερολογία. Για πρώτη φορά, το λέω τώρα για να μπορέσει να μου απαντήσει, γιατί αν το πω στη δευτερολογία μου δεν θα έχει και να απαντήσει. Προσέξτε να δείτε, για πρώτη φορά, βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου καταθέτει επίκαιρη ερώτηση και δηλώνει ότι οι εργαζόμενοι κάνουν ψευδή δήλωση. Αυτό, κύριε Ηλιόπουλε, εσάς που έχετε διατελέσει ειδικό γραμματέας του ΣΕΠΕ, του πρώην ΣΕΠΕ και υφυπουργός, να λέτε εδώ, εσείς η Νέα Αριστερά που θέλετε να εξασφαλίσετε και να εξασφαλίσετε τα δικαιώματα των εργαζομένων, ότι έχουμε ψευδή δήλωση εργαζομένων, δεν σας τιμά στο Ελληνικό Κοινοβούλιο να καταθέτετε τέτοια ερώτηση. Και σας το λέω στην πρωτολογία μου για να συνεχίσουμε τη δευτερολογία. Κύριε Ηλιόπουλε, έχετε το λόγο να απαντήσετε. Λοιπόν, κύριε Υφυπουργέ, πραγματικά σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ και για την εμπάθεια, γιατί τολμήσατε να πείτε ότι κάνω αυτή την ερώτηση γιατί έχω κάποιο προσωπικό ζήτημα με την τράπεζα. Μάλλον άλλοι έχετε προσωπικά ζητήματα με τις τράπεζες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ότι αποδείξατε όλη την κυβερνητική σας γραμμή για την ανεξάρτητη αρχή της επιθεώρησης εργασίας, ότι κρύβεστε πίσω από τις αρμοδιότητες, αυτό το οποίο σας λέγαμε. Ποια είναι η κατάσταση? Τη στιγμή που η Τράπεζα Πειραιώς ανακοινώνει 800 εκατομμύρια καθαρά κέρδη για το 2023, 48% πάνω καθαρά έσοδα για τους τόκους, τη στιγμή που οι τράπεζες καταγράφουν 8 δις έσοδα από τόκους, στις τράπεζες μέσα υπάρχει γαλέρα. Άρα καταρρέει το βασικό σας οικονομικό επιχείρημα ότι αν υπάρχει ανάπτυξη θα δουν ανάπτυξη και οι εργαζόμενοι. Καμία ανάπτυξη δεν βλέπουν οι εργαζόμενοι, οι οποίοι δεν βλέπουν να βγαίνει ο μήνας με την ακρίβεια και με όλο τον πληθωρισμό στον οποίο εσείς έχετε βάλει πλάτη και είναι μια τεράστια ληστεία. Ντραπήκατε να παραδεχτείτε αν αυτό το οποίο κάνει η Τράπεζα Πειραιώς με το να έχει εργαζόμενους όχι σε κανονική θέση εργασίας για την υγεία και την ασφάλεια και τα μυοσκελετικά τους, αλλά να τους έχει σε τραπεζάκια σαν να είναι πελάτες στην εστίαση, δεν είπατε τη λέξη. Είναι νόμιμο ή παράνομο? Ντρέπεστε? Θα σας μαλώσουν οι τράπεζες αν πείτε ότι είναι παράνομο? Πείτε ότι είναι παράνομο και να μετρηθούμε μετά τι θα κάνετε αν είναι όντως παράνομο. Επειδή όμως από ό,τι φαίνεται βιαστήκατε και ήρθατε αδιάβαστος, η ψευδή δήλωση εργαζομένων δεν σημαίνει, αλλά δεν τα πάτε καλά με τα ελληνικά, εδώ στο Σύνταγμα το απαγορεύετε, το είδατε επιτρέπετε. Ψευδός
οι τράπεζες δηλώνουν αυτούς τους εργαζομένους ως διευθυντικά στελέχη. Δεν καταλαβαίνετε. Αυτό το αντιμετωπίσαμε. Καταλαβαίνω το θυμό σας. Είστε τόσο εργοδοτικός, τον καταλαβαίνω το θυμό σας. Τόσο εργοδοτικός που είστε, τον καταλαβαίνω το θυμό σας. Γιατί εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν και σωματεία που δεν είναι εργοδοτικά στην πορεία τους όπως εσείς. Λοιπόν, τι κάνουν οι τράπεζες? Πάνε και παίρνουν απλούς εργαζομένους, τους δηλώνουν ως διευθυντικά στελέχη για να μην πληρώνουν υπερορίες. Αυτό το 15-19 το αντιμετωπίσαμε στα σούπερ μάρκετ. Ξέρετε τι κάναμε? Βάζαμε πρόστιμα, κύριε Σπανάκη. Λέτε για τους ελέγχους στις τράπεζες. Πείτε μας πόσα πρόστιμα έχετε βάλει, γιατί μόνο το 15-18 τα πρόστιμα στις τράπεζες ήταν πάνω από 4 εκατομμύρια. Μπορείτε να μου πείτε αριθμό? Το 15-19 2 τραπεζικά καταστήματα κλείσανε 3 μέρες για παραβίαση εργατικής νομοθεσίας. Εσείς με το που αναλάβατε μειώσατε το ύψος των προστίμων και αλλάξατε το νόμο για το κλείσιμο, έτσι ώστε να μην κλείσετε ποτέ κανένα κατάστημα. Γιατί είστε στην ψυχή σας εργοδοτικοί. Αυτό κάνετε. Βάζετε πλάτη στις τράπεζες τη στιγμή που λαιλατούν την κοινωνία, τη στιγμή που έχουν ρεκόρ κερδοφορίας, τη στιγμή που λαιλατούν τους εργαζόμενους, βάζετε πλάτη και φοβάστε να πείτε ακόμα και το απλό, ότι να τους έχουν σαν υπαλλήλους εστίασης, σαν πελάτες εστίασης μάλλον, είναι παράνομο. Τόσο φοβισμένοι είστε απέναντι στην εξουσία των τραπεζών. Και σας ξαναλέω, είναι ψευδής η δήλωση να δηλώνουν εργαζόμενους ως διευθυντικά στελέχη για να μην πληρώνουν υπερορίες. Αν έχετε στοιχειωδώς θάρρος και αξιοπρέπεια, προχωρήστε σε πρόστιμα. Τελεία παύλα. Ορίστε, κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο για τη δευτερολογία σας. Σας καταλαβαίνω ότι εν ώψη ευρωεκλογών θέλετε να σηκώσετε λίγο τους τόνους, να δείξετε ότι κάτι λέτε κι εσείς. Ακούστε όμως να δείτε. Ακούστε να δείτε. Το ποιος είναι αστείος, όλοι κρινόμαστε, το ξέρει η ελληνική κοινωνία. Άστο, μην το ανοίξουμε αυτό το θέμα τώρα. Το ποιος είναι αστείος. Το ποιος είναι αστείος. Παρακαλώ. Όμως δεν μπορείτε να μηδενίζετε, να υποβαθμίζετε, να υποτιμάτε το έργο δημόσιων λειτουργών. Τι λέτε τώρα, κύριε Ηλιόπουλε, εδώ? Τι λέτε, κύριε Ηλιόπουλε, τώρα εδώ? Παρακαλώ. Κύριε Ηλιόπουλε, τώρα στο κοινοβούλιο? Παρακαλώ να χαμηλώσουν οι τόνοι και όχι διακοπές. 750 και πλέον ελεκτές δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους όταν έχουν τετραπλασιάσει. Κύριε Ηλιόπουλε, μη διακόπτετε. Όταν έχουν τετραπλασιάσει τους ελέγχους στις τράπεζες, όταν τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε ελέγχους που προσεγγίζουν τους 1.400. Εσείς μπορείτε να μου πείτε πόσους ελέγχους κάνατε επί των ημερών σας? Πείτε μου πόσους ελέγχους. Αν έχετε το θάρρος μέσα στο κοινοβούλιο, πόσους ελέγχους. Άρα λοιπόν, το ποιος κρύβεται, Κύριε Ηλιόπουλε, ποιος κρύβεται, ας το κρίνει ο ελληνικός λαός. Εμείς δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Δεύτερον, όσον αφορά την ψηφιακή κάρτα εργασίας. Γιατί δεν σας άκουσα να λέτε κάτι για την ψηφιακή κάρτα εργασίας? Δεν σας άκουσα. Όσον αφορά την ψηφιακή κάρτα εργασίας, έχουμε τα τελευταία 2 χρόνια στο σύνολο των τραπεζών 1.150 ελέγχους και συνεχίζονται. Δεν καταλαβαίνω, αυτή τη στιγμή κάνετε μία επίθεση προσπαθώντας πραγματικά να πλήξετε το έργο μιας ανεξάρτητης αρχής. Σας αρέσει δεν σας αρέσει, η επιθεώρηση εργασίας είναι μια ανεξάρτητη αρχή. Και ναι, κάνατε ένα σφάλμα. Είπατε ότι οι εργαζόμενοι κάνουν ψευδή δήλωση. Αυτό λοιπόν τουλάχιστον πάρτε το πίσω. Διότι δεν νομίζω, κύριε Ηλιόπουλε, το σωματείο εργαζομένων και παρακαλώ τα πρακτικά κάποιες λέξεις που είπε ο κύριος Ηλιόπουλος που είναι απαράδεκτες να διαγραφούν με δική μου ευθύνη. Δεν νομίζω ότι το σωματείο εργαζομένων που ξέρει και έχει ένα συγκροτημένο διεκδικητικό πλαίσιο να έχει αυτά τα πράγματα μέσα στις ανακοινώσεις του. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι η ανεξάρτητη αρχή
ανεξάρτητη αρχή της επιθεώρησης εργασίας. Κύριε Ηλιόπουλε, να σας πω κάτι. Έχετε ξαναζήσει τέτοια κατάσταση που δημιουργείται? Γιατί υπήρξατε και υπουργός και εσείς και ήσασταν εκεί. Ακούστε κάτι, καθένας τοποθετείται με τα επιχειρήματά του και ακούει τα αντεπιχειρήματα. Και επειδή είναι δημόσια η συνεδρίαση, ο Έλληνας πολίτης βγάζει τα συμπεράσματά του. Παρακαλώ, καμία άλλη διακοπή. Θέλω να πω ότι έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στο έργο της Ανεξάρτητης Αρχής Επιθεώρησης Εργασίας και των εκατοντάδων ελεκτών μας, που αυτή τη στιγμή κάνουν πραγματικά ανεξάρτητα και με τον βαθμό επικινδυνότητας στοχευμένους και συγκεκριμένους ελέγχους με αντικειμενικό τρόπο και εξετάζονται όλες οι καταγγελίες. Αλλά οι έλεγχοι που γίνονται είναι και πέραν